Κραγιόν, μία απόχρωση για κάθε άνθρωπο. Τα κραγιόν αποτελούν ένα από τα πιο must και περιζήτητα καλλιτικά. 5.000 χρόνια πίσω, στον Μεσοπόταμο, οι γυναίκες άρχισαν να διαλύουν πολύτιμους λίθους και να τους μετατρέπουν σε σκόνη, βάφοντας ύστερα τα χείλη τους και την περιοχή γύρω από τα μάτια τους. Να βάφουν τα χείλη τους άρχισαν και οι αριστοκράτες στην Αίγυπτο το 2000 π.Χ. με την Κλεοπάτρα να κατοχυρώνει το κόκκινο χρώμα, πώς αλλιώς σκοτώνοντας μύγες. Βάφοντας τα χείλη τους, οι Αιγύπτιοι φορούσαν το κραγιόν για να δείξουν το κοινωνικό τους στάτους και όχι το φύλο. Οι Κινέζοι με τη σειρά τους άρχισαν να φτιάχνουν κραγιόν πριν 1000 χρόνια από το κερί της μέλισσας για να προστατέψουν τα χείλη τους. Σε μεταγενέστερα χρόνια, το βάψιμο των χειλιών άρχισε να έχει απήχηση τον 16ο αιώνα στην Αγγλία. Σήμα κατ' τεθέν η βασίλισσα Ελισάβετ με το άσπρο πρόσωπο και τα κόκκινα χείλη. Τον 20ο αιώνα πλέον είχαν δημιουργηθεί πολλαπλές αποχρώσεις, ενώ το βαθύ κόκκινο αποτέλεσε σύμβολο της ανεξαρτησίας. Για εμάς τα κραγιόν είναι all-time classic και αποτελούν το απόλυτο boost αυτοπεποίθησης.